Τα γραφήματα στυλών είναι τα γραφήματα τα οποία χρησιμοποιούνται περισσότερο από κάθε άλλη κατηγορία γραφημάτων. Υπάρχουν βέβαια πολλές παραλλαγές γραφημάτων στυλών, θα δούμε κάποιες από αυτές τις παραλλαγές. Γενικά τα γραφήματα στυλών είναι πάρα πολύ χρήσιμα γιατί μπορούμε να δούμε τα δεδομένα μας πάρα πολύ καθαρά πάνω στο γράφημα. Όπως επίσης μπορούμε να δούμε και τις λεπτομέρειες που το κάθε γράφημα και τα δεδομένα αντιπροσωπεύουν. Παράδειγμα, αν δούμε το συγκεκριμένο γράφημα θα παρατηρήσουμε πάρα πολύ γρήγορα ότι το Word από το 2014 έχει τις περισσότερες πωλήσεις. Αν θέλουμε να δούμε τα σύνολα με μία ματιά, είναι καλύτερα να χρησιμοποιήσουμε το σωρευμένο γράφημα στυλών. Θα δούμε ότι είναι και πιο εύκολο να το διαβάσουμε, όπως για παράδειγμα το 2012 και το 2014 φαίνεται να έχουν σχεδόν τις ίδιες πωλήσεις. Και αν δούμε στον πίνακά μας θα παρατηρήσουμε ότι όντως έχουν παρόμοιες σχεδόν ίδιες πωλήσεις. Μία παραλλαγή της σωρευμένης στήλης γραφημάτων είναι το γράφημα το οποίο λέγεται 100% σωρευμένη στήλη. Μία βασική διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο γραφήματα είναι ότι μπορούμε να δούμε κομμάτι από τις πωλήσεις και όχι το συνολικό ποσό των πωλήσεων. Παράδειγμα, ας δούμε το Excel του 2013. Βλέπετε ότι έχει το μικρότερο κομμάτι, το μικρότερο ποσοστό θα μπορούσαμε να πούμε από όλα τα άλλα προγράμματα. Στη δεξιά μεριά βλέπουμε ότι έχουμε και τα τρισδιάστατα γραφήματα στυλών. Αυτά συνήθως έχουν μια πιο ωραία οπτική εμφάνιση σε σχέση με τα υπόλοιπα γραφήματα, είναι αρκετά εντυπωσιακά αλλά δεν είναι και τόσο πρακτικά. Το βασικότερο πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε να διαβάσουμε καθαρά τα ποσά. Να δούμε και μερικές χρήσιμες λειτουργίες αυτού του είδους των γραφημάτων. Θα παρατηρήσουμε ότι σχεδόν όλα τα γραφήματα έχουν κενό ανάμεσα στις στήλες. Αυτό το κενό λοιπόν, το χάσμα που υπάρχει ανάμεσα στις στήλες μπορεί να αλλάχθει αν πατήσουμε δεξί κλικ σε μία από τις στήλες και επιλέξουμε μετά τη μορφοποίηση σειράς δεδομένων. Θα μας βγάλει ένα νέο παράθυρο όπου θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχουν δύο βασικές λειτουργίες, δύο βασικές ρυθμίσεις, η επικάλυψη σειράς και το πλάτος ανοίγματος. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι η επικάλυψη σειράς, όπου αν το πάμε προς τα αριστερά θα δούμε ότι η επικάλυψη σειράς μεγαλώνει, ότι το κενό δηλαδή ανάμεσα στις στήλες γίνεται μεγαλύτερο, ενώ αν το πάμε προς τα δεξιά θα δούμε ότι η μία στήλη ουσιαστικά επικαλύπτει την άλλη. Yeah.